Καλημέρα κύριε Ρογκάκο. Τα βλέπετε πόσο εδώ. καλά μπορούμε να είμαστε όλοι μετά από αυτή τη δύσκολη κατάσταση την οποία ζει η πατρίδα μας, ζει η χώρα μας και ιδιαίτερα οι συντοπίτες μας, οι άνθρωποι που βρίσκονται εκεί στη Θεσσαλία. Δύσκολες στιγμές ζούμε. Πάντως κύριε Πανόπουλε, είναι πραγματικά ώρες. τραγικά αυτά τα οποία συμβαίνουν. Μιλούμε για μια κακοκαιρία που ομοιά της δεν έχουμε ξαναδεί. Εδώ μπορούμε να βάλουμε τον τίτλο «Βιβλική καταστροφή» πραγματικά. Και αυτό δείχνει το πόσο δύσκολο είναι όχι μόνο στην περιφέρεια, κύριε Πανόπουλε, αλλά και στο λεκανοπέδιο. Δηλαδή, εάν τυχόν, κύριε Πανόπουλε, ζήσουμε κάτι τέτοιο, θα πρέπει όλοι να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε κάτι τέτοιο. Και μου δίνετε ευκαιρία να σας ρωτήσω, πού έχετε προσανατολιστεί σε ό,τι αφορά τα έργα υποδομής για το Δήμο σας? Γιατί άλλος πολύ, άλλος λίγο δήμαρχος, εφόσον εκλεγεί, θα πρέπει να έχει και το ένα του μάτι στην κλιματική αλλαγή. Κοιτάξτε, η κλιματική αλλαγή είναι ένα πολύ δύσκολο θέμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί άμεσα. Πριν ξεκινήσω όμως σε αυτή την τοποθέτησή μου, θα ήθελα έτσι δοθήσεις της ευκαιρίας και ακούγοντας και τα ρεπορτάζ. Να ακούμε τον κύριο Πανόπουλο. Ελάτε. Θα ήθελα έτσι να αναφέρω έτσι συμβολικά την πρωτοβουλία που πήραμε ως συνδυασμός και από σήμερα μέχρι και την Κυριακή αναστέλουμε όλες τις δραστηριότητες τις οποίες είχαμε προγραμματίσει και είχαμε να κάνουμε. Και ο στόχος είναι ότι όλος μας ο συνδυασμός θα συγκεντρώσει υλικά και πρώτης ανάγκης για να μπορέσουμε να τα διαθέσουμε στους συνανθρώπους μας, στους ανθρώπους που είναι πληγέντες και αντιμετωπίζουν δύσκολα την κατάσταση αυτή. Και μπράβο σας. Γιατί πραγματικά η αυτοδιοίκηση πρέπει πρώτα απ' όλα να σέβεται και να στηρίζει τον άνθρωπο και αυτός είναι ο στόχος μας. Και να δείχνει ενσυναίσθηση σε τέτοιες κρίσιμες ώρες. Τώρα, για πάμε τώρα εδώ στα έργα. Αυτά, ναι. Ξέρετε, όταν βγάζουμε διοίκησης είναι ακριβώς αυτό. έτσι. Τώρα, όσον αφορά αυτό το κομμάτι, αλλαγές και βίαιες καταστάσεις που η φύση δημιουργεί και έχουμε το πρόβλημα αυτό. Πραγματικά και στο Χαϊδάρι αντιμετωπίζουμε τέτοια προβλήματα και ιδιαίτερα στη Λεωφόρο Αθηνών που είναι πολύ γνωστή σε όλους μας. Σωστό. Γιατί το Χαϊδάρι βρίσκεται στη Λεωφόρο Αθηνών που πάει. Τις προηγούμενες μέρες είχαμε τα πλημμυρικά αυτά φαινόμενα πολύ έντονα. Δυστυχώς η Δημοτική Αρχή και γενικότερα η πολιτική των τελευταίων χρόνων στο Δήμο δεν έχει αντιμετωπίσει κανένα τέτοιο θέμα όσον αφορά τα αντιπλημμυρικά προβλήματα. Ένα μεγάλο έργο το οποίο ήταν δρομολογημένο να γίνει που αφορούσε το αντιπλημμυρικό της Λεωφόρου Αθηνών, δυστυχώς δημοκρατημένο έργο, σταμάτησε και τώρα έχουν ξεκινήσει ξανά καινούργιες μελέτες. Με αποτέλεσμα οι περιοχές ακόμα και πίσω από το Δημαρχείο τις προηγούμενες μέρες, ώρες να έχουν πλημμυρίσει. Όχι βέβαια στην έκταση και στο εύρος που είδαμε δυστυχώς στη Θεσσαλία, αλλά το αντιμετωπίζουμε συνέχεια αυτό το πρόβλημα. Όπως επίσης το πρόβλημα στη δυτική λεκάνη του δάσους, πάνω από το ψυχιατρίο, το ΠΣΥΝΙΑ, το ψυχιατρίο Αθηνών, και εκεί έχουμε πρόβλημα. Πάλι ένα έργο που είχε ξεκινήσει από την περιφέρεια, με ενέργειες και με πρωτοβουλίες οι οποίες δεν πάρθηκαν τον κατάλληλο χρόνο από την παρούσα Δημοτική Αρχή, έμεινε πίσω. Αντίστοιχο πρόβλημα έχουμε και στο στρατόπεδο του Χαϊδαρίου. Όπως φαίνεται δηλαδή, έτσι όπως παρουσιάζεται, δυστυχώς το κομμάτι αυτό το αντιπλημμυρικό δεν έχει προχωρήσει και δεν έχει θωρακίσει όσο πρέπει την πόλη μας. Εγώ καταλαβαίνω ότι οι προσεχείς αυτοδιοικητικές εκλογές θα είναι ένα στίχημα που τελικά θα το κερδίσουν υποψήφιοι δήμαρχοι και περιφερειάρχες που έχουν το πιο συνεκτικό σχέδιο για την αντιμετώπιση των συνεπειών της κλιματικής κρίσης. Είναι έτσι τα πράγματα? Πιστεύετε κι εσείς ότι αυτό ισχύει, αυτό θα γίνει? Συμφωνώ απόλυτα. Κυρία Ράντου, συμφωνώ απόλυτα ότι πρέπει να είμαστε αποτελεσματικοί. Πρέπει να παρουσιάζουμε δηλαδή στους δημότες και γενικότερα στους πολίτες πράγματα και θέματα, θέσεις οι οποίες να είναι αποτελεσματικές. Και να είναι, κύριε Δήμαρχε, και ρεαλιστές. Της κεντρικής εξουσίας. Να είναι και ρεαλιστικές οι θέσεις. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς ήθελα. Εκεί λοιπόν ήθελα να τοποθετήσω το θέμα. Υπάρχουν μεγάλα προγράμματα χρηματοδοτικά που υπάρχουν και μπορούν να αξιοποιηθούν
από κάθε φορέα, αρκεί όμως να υπάρχει σχέδιο, πρόγραμμα και να μπορέσεις να το διεκδικήσεις. Εγώ προσωπικά εκεί επενδύω πολύ βασικά, στο κομμάτι ότι πρέπει να υπάρχει ένας σχεδιασμός, να αξιοποιηθούν τα κονδύλια που υπάρχουν από το ΕΣΠΑ, από το Ταμείο Χρηματοδότησης και γενικότερα από την κεντρική εξουσία και μέσω των περιφερειών για να θωρακίσουμε τις πόλεις μας. Οι εικόνες αυτές που βλέπουμε τις τελευταίες ώρες στα κανάλια και τα μεταδίδεται πολύ σωστά, δεν είναι αυτές που τιμούν κανέναν μας. Και ιδιαίτερα εμάς τους αυτοδιοικητικούς, τους ανθρώπους που πρέπει να στηρίξουμε. Εγώ πιστεύω αποκλειστικά και πραγματικά, γιατί χρόνια ασχολούμαι με την αυτοδιοίκηση, πιστεύω ότι η αυτοδιοίκηση είναι ο πυλώνας αυτός που πρέπει να συνεργάζεται με την εκάστοτε κεντρική εξουσία για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τέτοιου είδους θέματα. Κύριε Πανόπουλε, να είστε καλά. Δεν τιμούν κανέναν. Να είστε καλά. Είναι υποψήφιος δήμαρχος Χαϊδαρίου, ο κύριος Άρης Πανόπουλος. Καλή επιτυχία και καλό κουράγιο στον αγώνα που κάνετε.